Από ένα ποίημα τώρα, το τελευταίο μου. Το τελευταίο και ίσως και το τελευταίο. Έχω κουραστεί πάρα πολύ και ίσως σταματήσω να γράφω. Αλλά αισθάνθηκα την ανάγκη. Λέω λοιπόν, Θεέ μου, και ξαναγεννηθώ και έρθω στον κόσμο πάλι, μη με συλλογιστείς πολλά μεγαλοδύναμέ μου και ό,τι μου γράφει τύχη μου, Θεέ μου, καλά γραμμένο. Μόνο μια χάρη σου ζητώ, μεγαλοδύναμέ μου, μην πέσω δεύτερη φορά σε τόπους που δεν βρέχει. Μην ξαναδώ μυριόχρονες φλέγες να αποφυρούνε, πηγάδια να στερεύουν, ερζιάκια να μην χτυπούνε. Μην ξαναδώ νεσπέριδες να είναι συλλογισμένοι που σπέρνουν και λιπαίνουνε και από κι ας δεν θερίζουν. Μην ξαναδώ καλοβοσκούς να σύρνουν τα μαλλιά τους που δεν ανοίξανε τα κλαδιά και δεν αρροδαμίσαν, που μπαινοβγήκε η άνοιξη με χωρίς πρασινάδα. Μην ξαναδώ μελισσουργούς να μη χαμογελούνε, που σαν δεν βρουνε οι μέλισσες άνθη να τα τριζήσουν, ούτε και εκείνοι σε καιρό διακόβουν και τριγούνε. Μην ξαναδώ τις κοπελιές πρωτομαζιά θλιμμένες, που βγαίνουνε στην εξοχή λουλούδια να μαζόξουν και δεν βρήκαν δροσερά να πλέξουνε στεφάνι. Μην ξαναδώ χιλιόχρονα δέντρα κατσουφιασμένα να μαμουνιούνε οι ρίζες τους, να σπούνε τα κλαδιά τους. Θεέ μου, και ξαναγεννηθώ και έρθω στον κόσμο πάλι. Μην κάμεις κι όλα χωρατάκια λάργο με εξορίσεις. Στην Κρήτη ξαναρίξε με, μεγαλοδύναμέ μου. Στον Κρούστα ξαναρίξε με, θες βρέχει, θες μη βρέχεις. Ευχαριστώ.